Αδερφοί, χαίρομαι που βλέπω τα πρόσωπά σας. Πιστεύω και εσείς χαίρεστε. Μας λείψατε. Βέβαια, ήταν 9-10 ημέρες. Εντάξει, παραπάνω, αδερφοί, είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα. Εκεί πέρα σας χαιρετάνε και τα αδέρφια. Το ταξίδι, όταν πήγαμε, ήταν κουραστικό πολύ. 40 ώρες κάναμε. Επειδή έγινε κάποιος έλεγχος στο αεροπλάνο, πετάγαμε από Φραγκφούρτη Λονδίνο και καθυστέρησε μια μισή ώρα και έτσι χάσαμε την ανταπόκριση από το Λονδίνο Χιντοραμπάτ απευθείας. Και μας στείλανε από το Νέο Δελχή, μετά Χιντοραμπάτ. Κάναμε ένα κύκλο, αλλά μας τύχησε 10 ώρες και πολύ κούραση. Και το ωραίο ήταν ότι την άλλη μέρα το πρωί έπρεπε να σταθούμε εκεί μπροστά στους αδερφούς και να μιλήσουμε για το λόγο του Θεού. Αλλά εντάξει, αδερφοί, όλα πήγανε καλά, δόξα στον Κύριο. Πάντα το σώμα είναι αδύνατο, το πνεύμα είναι πρόθυμο και ο Θεός μπορεί να ενισχύσει και το σώμα για να μπορέσει να σταθεί, γιατί έχει κάνει τα σώματά μας ναό δικό του, κατοικητήριο δικό του και στα χέρια του είναι η ζωή μας, αδερφοί. Και ο Θεός μπορεί να κάνει τα πάντα. Βέβαια ήταν πολύ θετική η αδερφή, μιλήσαμε διαφορετικά θέματα, είχαν ερωτήσεις αρκετές, 2 μέρες πήγε αυτό. Τη δεύτερη μέρα, αδερφή, 2,5 ώρες χωρίς διάλειμμα. Αυτό δεν είχε ξαναγίνει. Άλλες φορές τη μία ώρα λέγανε 1,5 ώρα να κάνουμε ένα διάλειμμα για τσαγάκι. Τη δεύτερη μέρα δεν είχε τσαγάκι, δεν είχε τίποτα. Απευθείας από το πρωί πήγαμε στο μεσημεριάτικο. Στο μεσημέρι. Ήταν έντονη η παρουσία του Θεού. Αυτό το αισθανθήκαν όλοι οι αδερφοί. Γονατιστοί προσευχηθήκαμε. Και αυτό πολύ θετικό. Για τους αδερφούς δεν φέρνουν καμία αντίρρηση. Συζητήσαμε όλα τα πράγματα του Θεού εφόλης της ύλης, χωρίς να φυστούμε, δηλαδή τι να λυπηθούμε, δηλαδή χωρίς να αποκρύψουμε τίποτα, γιατί ξέρουμε ότι αυτό είναι το θέλημα του Θεού, αδερφοί. Δεν πήγαμε τόσο μακριά, με τόσο ταλαιπωρία, να κρύψουμε την αλήθεια και να τους πούμε τη μισή αλήθεια ή να τους πουλήσουμε ψέματα. Και τους είπαμε σε κάποια στιγμή, αδερφοί, αφήσαμε αδερφούς πίσω, αφήσαμε οικογένειες πίσω. Δεν ήρθαμε εδώ πέρα για αστιάκια ή να περάσουμε την ώρα μας. Αλλά τα πράγματα είναι πολύ σοβαρά και τα αδέρφια μας αυτά έχουν πολύ ανάγκη τα πνευματικά, αδερφοί μου. Αλλά και τα υλικά. Όσον αφορά τα υλικά, αδερφοί, αυτή τη μικρή βοήθεια που τους προσφέραμε και τους δώσαμε είναι σαν μια σταγόνα στον ωκεανό. Αλλά κάτι είναι και αυτό. Κάτι είναι και αυτό. Χαίρονται όταν βλέπουν τα σπλάγνα μας να είναι ανοιχτά, η καρδιά μας να είναι ανοιχτή, αδερφοί, και δεν φέρνουμε αντίρρηση. Γιατί η φτώχεια είναι πολύ μεγάλη εκεί πέρα, αδερφοί. Πολύ φτώχεια. Βέβαια και το άλλο είναι ότι το φαγητό τους είναι κάθε μέρα ρύζι, πολύ εντυπωσιακό. Και το πρωινό μας ήταν κάθε πρωί αυγά. Πρώτη μέρα αυγά, δεύτερη μέρα αυγά, τρίτη μέρα αυγά, τέταρτη μέρα αυγά, αυγά, αυγά. Τι να πω, αδερφοί, τέλος πάντων, θα μου πεις, δεν είχαν τίποτα άλλο. Τι να μας κάνουν, ειδικό πρωινό, δεν μπορούμε να τα φάμε εμείς αυτά. Βέβαια, ο Ηλίας το κατάλαβε ποιο είναι το πρόβλημα και δεν έτρωγε τις σάλτσες τους μετά. Δεν έτρωγε τις σάλτσες και ησύχασε λιγάκι. Εγώ έτρωγα τις σάλτσες και είχα προβλήματα, αδερφοί μου. Γιατί τα νερά τους δεν είναι και τα πιο καθαρά στον κόσμο. Αλλά και τα ψάρια που μας φέρνανε από το ποτάμι τους ήταν. Άμα θες τώρα μην τα τρως, αδερφέ, τι θα φας και το ρύζι, δεν τρώγεται. Ευχαριστούμε τον Κύριο, αδερφή. Για τα αδέρφια εκεί πέρα, μετά είχαμε 3 υπαίθριες συνάξεις, νυχτερινές, σε διάφορα χωριά μέσα. Αδερφή, ωραία ήτανε. Μαζευόνταν τα αδέρφια εκεί πέρα μαζί με τα παιδάκια τους. Το εντυπωσιακό ήταν τα παιδιά ήταν μπροστά και ήσυχα. Καθόνταν και ακούγαν, αδερφή. Ευχαριστούμε τον Θεό. Δεν ξέρω πώς θα καταφέρουν με τη βία, με το ξύλο, με φωνές, αλλά δεν ακούσαμε κάτι τέτοιο. Εκεί μπροστά και σταυροπόδι κάτω, κάθονται και ακούνε τα μικρά. Αλλά τα περνοέντας, πέφτανε προς τα εκεί. Άλλο έτσι, άλλο αλλιώς, αλλά δεν βγάζανε φωνές, ούτε παραπονιόντανε. Πολύ εντυπωσιακό, δόξα στον Κύριο. Δεν ξέρω τι θα κάνουν, θα το πάρουν τα παιδιά, τους βάζουν καμιά ένεση ή τα μαλώνουν, τα φοβίζουν. Δεν το νομίζω όμως, αδερφέ. Δεν το νομίζω. Αλλά πιστεύω ότι το αντίθετο γίνεται. Εμείς τα έχουμε πολύ καλομαθημένα. Πολύ χαϊδεμένα και μετά τα παιδιά δεν μας ακούνε. Λέει ότι ο παπάς με χαϊδεύει σιγά, μήπως με μαλώσει. Κι όμως, καμιά φορά χρειάζεται και κάποια φωνή για να μπει λίγο φόβος μέσα στα παιδιά, αδερφοί. Εκεί τα βλέπεις όλα μπροστά και δοξάζουν και αυτά και ακούνε όλα τα παιδάκια αυτά. Δόξα στον Κύριό μας. Ευχαριστούμε τον Θεό, αδερφοί. Είχαμε και ένα πρόοπτο βέβαια. Πέθανε και ένας ποιμένας. Αυτό ήταν κεραυνοβόλο, μπορώ να σας πω.
Το Σάββατο, Παρασκευή Σάββατο τον είχαν μπροστά μας την πρώτη σειρά. Κυριακή πρωί μαθαίνουμε, πέθανε ο Πέτα. Πραγματικά την ώρα που ήμασταν στην εκκλησία και μιλάγαμε το λόγο του Θεού, και έμενε λίγη ώρα ακόμα, σηκώνει το αδερφός του ζώνη και λέει: πρέπει να σταματήσουμε αμέσως. Αμέσως. Μόλις άκουσα εγώ αμέσως, λέω τώρα: ή κάποιος μας κάραβος, ή η αστυνομία έρχεται να μας πιάσει. Γιατί μπορεί να γίνει και αυτό, αδερφή. Εκεί πέρα. Τέλος πάντων, αλλά τον ρωτήσαμε: γιατί, αδερφέ, έχουμε να κάνουμε και την κοινωνία. Πέθανε ο αδερφός ο Πέτα. Ποιος Πέτα? Ο Πέτας ο ψαράς. Πέθανε, μα αφού χθες ήταν μια χαρά. Το βλέπαμε εκεί μπροστά. Έγραφε, σημείωνε, γονάτιζε, προσευχόναν. Προσωπική πρόσκληση από τον Κύριο, αδερφέ. Και την Κυριακή το μεσημέρι φύγαμε από την εκκλησία Τροχάδιν, κάναμε την κοινωνία βέβαια, και πήγαμε, αδερφέ, αφήσαμε τη γυναίκα του αδερφού στο σπίτι με τα παιδιά και εμείς πήγαμε στην κηδεία. Ήταν πολύ φοβερό το θέαμα. 7 παιδιά είχε, αδερφή, γυναίκα του εκεί πέρα, πολύ κλάμα. Το σπίτι μικρό ήταν, δεν χωρούσε ούτε το φέρετρο ούτε τους συγγενείς μέσα. Το είχαν στο δρόμο μπροστά και μας περιμέναν να πάμε να κάνουμε την κηδεία. Βέβαια ήταν πολύ συγκινητικό. Έτσι μας αξίωσε ο Θεός να δούμε και μια κηδεία στην Ινδία, αδερφή. Δεν ξέρω τι άλλο θα επιτρέψει ο Θεός να δούμε. Αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο στενοχωρεί τον άνθρωπο και λυπεί. Βέβαια τα δάκρυα ήταν πολλά και από αδερφούς. Ήταν αρκετοί ποιμένες εκεί πέρα από αυτούς που ήταν και στη Σύνοδο, ενώ Σύνοδο εκεί στην Σύναξη. Και τον πήραν στην πλάτη. Μας είπαν, αδερφέ, άμα θέλετε και εσείς να το τιμήσετε τον αδερφό, κουβαλήστε τον λίγα μέτρα. Και εμείς τον πήραμε στην πλάτη τον αδερφό. Τον γνωρίζαμε, ο αδερφός ο Γιάννης τον γνώριζε καλά αυτόν τον αδερφό. Του είχαμε βοηθήσει πάρα πολύ αυτούς, αυτή την εκκλησία, αδερφοί, και σαν οικοδόμημα να γίνει, και οικόπεδο του είχαμε πάρει, 600 μέτρα ήτανε, περίπου. Δεν θυμάμαι πόσα τετράγωνα ήτανε. Δεν είχαν τίποτα, αδερφοί, δεν είχαν πού να μαζευτούν τα αδέρφια. Και είχε συγκροτηθεί μια ωραία εκκλησία. Αλλά τώρα έρθει η ώρα να φύγει ο ποιμένας στους 57 χρονών, αδερφοί, και να αφήσει πίσω οικογένεια 7-8 άτομα, που ήταν ο μόνος που δούλευε, ψάρευε και τάιζε αυτά τα στόματα, όξα στον Κύριο. Βοηθήσαμε λίγο όσο μπορούσαμε εκεί την οικογένεια αυτή, αδερφή, και δεν θα ήταν πρέπει να φεύγαμε έτσι, να τους αφήναμε και να φεύγαμε. Έβαλε αυτό στην καρδιά μας να τους βοηθήσουμε, τους βοηθήσαμε όσο μπορούσαμε. Βοηθήσαμε στην εκκλησία εκεί του Τζον, είχε πέσει ένα τυχάρι, ένα τείχος. Βέβαια όλη η αυλή ξυλώθηκε και ο τείχος που ήταν εντυμόρροπος ο άλλος και αυτός ξυλώθηκε. Και εκεί βάλαμε το χέρι στη τσέπη και βοηθήσαμε. Δόξα στον Θεό. Δεν θυμάμαι τίποτα άλλο να σας πω, αδερφοί. Βέβαια, περιμέναμε το ταξίδι της επιστροφής και αυτό κουραστικό. Ξέχασα να σας πω, όταν φτάσαμε τις 2 η ώρα το πρωί, μας περίμενε όλο το ορφανοτροπείο εκεί πέρα, αδερφοί. Και από συνήθεια αυτοί σας υποδέχονται τους ξένους με λουλούδια. Λέω μέσα, πού την έχουν αυτήν την όρεξη, 2 η ώρα το πρωί. Αλλά αυτοί χαίρονται εκεί πέρα και δοξάζανε τον Κύριο. Είναι δικές τους συνήθειες που εμείς δεν τις έχουμε, ίσως, αδερφοί. Αυτά είναι τα νέα μας από την Ινδία. Έχουμε πάλι πρόσκληση, ακόμα δεν προλάβαμε να φύγουμε. Λέει, αδερφέ, σε περιμένουμε του χρόνου. Λέει, αδερφέ, άσο του χρόνου, λέω, προσεύχεστε τώρα και φτάνει για φέτος. Για του χρόνου έχει ο Θεός. Οι ανάγκες είναι πολλές, αδερφέ. Και σε εμάς είναι οι ανάγκες πολλές, αλλά πολλές φορές εμείς δεν τις βλέπουμε, ίσως και δεν τις αναγνωρίζουμε, αδερφέ. Έχουμε αρκετά πλεονεκτική θέση από τους αδερφούς αυτούς. Και στα πνευματικά και στα υλικά, αδερφέ. Είμαστε πολύ, πολύ καλύτερα. Χρωστάμε περισσότερο εμείς να ευχαριστούμε τον Θεό και να τον δοξάζουμε από αυτά τα αδέρφια που πραγματικά ζουν μέσα στη φτώχεια. Βέβαια είναι πολύ απλή στην καρδιά. Να φανταστείτε κάθε σύναξη που τελείωνε, ερχόταν μπροστά όλη η εκκλησία, όλο το κοπάδι εκεί πέρα που ήταν και θέλαν προσευχές. Προσευχή για θεραπεία, προσευχή για ευλογία και εμπιστεύονται τυφλά, αδερφοί. Σου λένε, αδερφοί, βάλε τα χέρια σου επάνω μου ή άλυψέ με μελάδι. Και περιμένω εκεί πέρα να τους κάνεις μια προσευχή, να τους ευλογήσεις. Δόξα στον Κύριο. Βέβαια και αυτό πήγαινε μονοκούκι, γιατί οι άλλοι ποιμένες καθόταν και κοιτάγανε και ο αδερφός που χέρεται από μακριά πρέπει να βάλει τα χέρια και να προσευχηθεί για όλους. Θα μπεις, αδερφέ, εντάξει, τους άλλους είχαν συνηθίσει. Αλλά θέλανε, αδερφοί, να προσευχηθεί και κάποιος άλλος για αυτούς. Αλλά και εμείς να προσευχόμαστε για αυτά τα αδέρφια, αδερφοί. Γιατί πραγματικά έχουν ανάγκη τις προσευχές μας, έχουν ανάγκη ώστε να μείνει ο λόγος του Θεού, η αλήθεια μέσα τους,
είναι απαραίτητο, γιατί θέλω να σας πω, αδερφοί, πιστεύω κατά 80-85% συμφωνούν με τη διδασκαλία μας. Συμφωνούν, τα κρατάνε. Έχουν ελλείψεις ακόμα όμως. Έχουν, αλλά σιγά σιγά όμως, αδερφοί, μπαίνει η αλήθεια μέσα στην καρδιά τους και μέσα στις εκκλησίες τους. Αλλά με δόλο όμως, αδερφοί, τους πρότεινα κάτι και τους, πιστεύω τους έπιασε και τους είπα, αδερφοί, έχω να σας προτείνω κάτι, αλλά πρέπει να συμφωνήσετε. Θα συμφωνήσετε, τους λέω. Δεν τους είπα όμως τι. Είπανε, ναι, θα συμφωνήσουμε. Αμήν, είπανε. Λέω, ωραία. Λέω, κοιτάξτε να δείτε, η πρότασή μου είναι, του λέω, είναι πνευματική. Και δεν έρχεται από μένα, ο Θεός μου το έβαλε την καρδιά να σας το πω. Επειδή έχετε πρόβλημα με τα τύμπανα, λέω, και με τις μουσικές, εμποδίζετε το Πνεύμα το Άγιο μες στην Εκκλησία να ενεργήσει. Αυτό πιστεύω το καταλάβανε, αδερφοί. Και τους είπα, δείξτε μου στην Καινή Διαθήκη που γράφει μέσα για όργανα. Τα εδάφια τα ξέραν, αδερφοί, το ξέρετε. Ξέρουν το Λόγο του Θεού. Λέει, στην Εφεσίους και στην Κολοσσαΐς, αδερφέ. Λέω, μπράβο σας, λέω. Τι λέει εκεί? Εδώ λέει, στο δικό μας λέει να παίξτε. Λέω, στο ελληνικό κείμενο δεν λέει παίξτε. Άδοντες και ψάλλοντες σε καρδίας εις τον Κύριο, λέει. Α, δεν το λέει, αδερφέ. Ωραία, λέω. Βγάλτε τα τύμπανα τώρα για ένα μήνα, γιατί μου δώσατε υπόσχεση και λόγο ότι θα το κάνετε. Εκεί παγώσανε. Λέω, είπατε ναι. Βγάλτε τα ένα μήνα και άμα δεν δείτε διαφορά στις εκκλησίες σας, πάρτε με τηλέφωνο στην Ευρώπη. Και μετά σε όλες τις εκκλησίες πήγαμε, αδερφοί, δεν είχε ταμ-ταμ. Υπακούσαν, μακάρι να το κρατήσουνε. Μακάρι να το κρατήσουν, αδερφοί. Γιατί ξέρετε τι θόρυβο κάνει αυτό το αντικείμενο μέσα στις εκκλησίες. Δεν μπορείς να ακούσεις τίποτα. Στον διπλανό σου μιλάς και σου λέει τι. Τα χτυπάνε πολύ γερά, αδερφοί. Όχι όπως εδώ στην Ευρώπη. Μπορεί να είναι νηστική, αλλά το τύμπανο πάει σύννεφο μέσα στις εκκλησίες. Ησυχάσαμε, φέτος δεν είχαμε πολύ ταμ-ταμ, δεν είχαμε σχεδόν τίποτα. Και ευχαριστούμε τον Θεό γι' αυτό, αδερφοί μου. Σκέφτηκα το Λόγο του Θεού που λέει, σας έπιασα με δόλο. Και έτσι πιαστήκανε με δόλο και στο τέλος ο Διερμηνέας, ο αδερφός ο Σεμ, πολύ καλός αδερφός, ποιμένας είναι γι' αυτός, επειδή φοβήθηκε, λέει, αδερφοί, όχι επειδή εγώ το μετάφρασα, μην τα βάζετε μαζί μου τώρα, λέει. Δεν το είπα, εγώ απλώς μετάφρασα, λέει. Ήτανε για γέλα μετά, βέβαια. Ο αδερφός σου λέει, τώρα θα τα βάλουν μαζί μου αυτοί. Λέω, αδερφοί, δεν ήταν από μένα, τους λέω. Το θέλει ο Θεός. Μακάρι, αδερφοί, να το κρατήσουνε. Για να έχουν ειρήνη μέσα στην καρδιά τους. Δόξα στον Κύριο. Δεν έχουν διάκριση πολύ όσον αφορά τα πνευματικά. Θέλουν πολύ βοήθεια, αδερφοί. Τα αδέρφια. Μα θα μου πεις, αδερφέ, τόσα χρόνια πάτε. Αδερφοί, εσείς τι νομίζετε, άμα πας μια φορά έγινε έργο. Δεύτερη φορά, εδώ βλέπουμε ότι τα αδέρφια περιοδεύαν και μία και δύο και τρεις και ξαναπηγαίναν, στηρίζαν στις εκκλησίες. Γιατί, αδερφοί? Γιατί δεν υπήρχε πλήρης υπακοή, ούτε πλήρης υποταγή. Εγώ για καλό παράδειγμα παίρνω τους Κορινθίους, αδερφοί. 1,5 χρόνο είχαν το διδάσκαλο των Εθνών, τον Απόστολο Παύλο, όλα δεν τους τα είπε. Στους πρεσβυτέρους της Εφέσου λέει: δεν σας απέκρυψα τίποτα. Σας δίδαξα εν εκκλησίας και κατοίκων και σε οίκους. Όλα τους τα είπε. Κι όμως, την κοινωνία πώς την κάναν? Στρώναν τραπέζα, φέρναν ψητά, φέρναν μπουκάλες με κρασί και κάνανε το σώμα και το αίμα του Κυρίου. Παραπάνω τους γράφει στο 11ο κεφάλαιο, δεν είναι το να τρώμε κυριακό δείπνο, τους λέει. Δεν είναι να βάζουμε τραπέζα, να πίνουμε και να μεθάμε. Μα τους το έδειξε, δεν τους το έδειξε? Τους το έδειξε, αλλά αυτοί θέλουν να το κάνουν καλύτερα από ό,τι τους τα είπε ο αδερφός. Ή να το κάνουν με τον τρόπο τους. Κι όμως δεν πρέπει να είναι έτσι, αδερφέ. Έτσι και εκεί χρειάζεται χρόνος, αδερφέ. Μιλήσαμε και για το κρασί στη κοινωνία. Εκεί είχαμε πάλι λίγο διάλογο. Φέρανε εκεί πέρα ένα σιρόπι, εκεί πέρα, ξέρω εγώ, μέσα με ζάχαρη, με χημικά. Λέει, εμείς το κάνουμε αυτό. Αυτό δεν είναι κρασί, τους λέμε, αδερφέ. Λέει, το κρασί έχει αλκοόλ. Μα δεν υπάρχει κρασί χωρίς αλκοόλ. Άμα βρεις κρασί χωρίς αλκοόλ, είναι νοθευμένο. Το κρασί έχει πάντα αλκοόλ. Και τους είπαμε, στο γάμο της Κανάν ο Κύριος τους έδωσε 600 λίτρα κρασί να πιούνε. Έκανα αμαρτία. Όπως ο Παύλος λέει στον Τιμόθεο, κάνε χρήση λίγου ίνου για το συχνά στα ασθενεία του στομάχου σου. Έκανα αμαρτία ο αδερφός που του το είπε. Μάμα το συνιστά να το πει ο άνθρωπος για τις αρρώστιες του στομάχου του ή για κάποια ασθένεια και ο Κύριος στο γάμο έδωσε 600 λίτρα κρασί. Εσείς ούτε στην τράπεζα του Κύριου δεν το βάζετε. Γιατί, αδερφοί?
Επειδή σας είπε κάποιος ότι οι μέθυσοι δεν θα πάνε στον ουρανό οι πότες. Μα εμείς δεν είμαστε πότες. Δεν είμαστε μέθυσοι, γιατί ξέρουμε άμα μεθάμε με κρασί δεν μπούμε στη Βασιλεία του Θεού. Εσύ λίγο λίγο πίστε και πού να το βρούμε το κρασί λένε. Λέω χάθηκε το κρασί στην Ινδία. Και είχα πάρει δύο μπουκαλάκια μαζί αδερφοί. Είδα το μπουκαλάκι, το κοιτάξα το μπουκαλάκι, το γυρίσα το μπουκαλάκι. Το συγκρίνα με το σιροπάκι το μπουκαλάκι με το κρασάκι. Λέω αυτό είναι το κρασί, δεν είναι αυτό. Διαβάζει τι χημικά έχει πάνω, πόσο ζάχαρη έχουν βάλει μέσα για να γίνει σιρόπι. Το σιρόπι είναι τι, αδερφέ. Ζάχαρη δεν είναι κρασί. Δεν είναι ο καρπός της αμπέλου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Τέτοια γινόταν αδερφοί, βέβαια υπήρχαν και ερωτήσεις απαντήσεις που εκεί πέρα κάποιοι ήταν ζωηροί, άλλοι ερχόνταν να μας βάλουν γελά, λέγανε έτσι το λέει στη γραφή μου εδώ, κοιτάξτε. Λέω ναι, το λέει έτσι, αλλά κοίτα τι λέει το ελληνικό κείμενο όμως. Πώς τα λέει στα ελληνικά. Και όταν ακούνε το ελληνικό κείμενο αδερφοί, δεν υπάρχει αντιλογία. Να το ξέρετε. Για την Ελλάδα ξέρουν που είναι, για τη Γερμανία δεν το ξέρουν ακόμα. Ρωτάγαν πού είναι η Γερμανία. Για την Ελλάδα ξέρουν, από το Ευαγγέλιο ξέρουν που είναι η Ελλάδα. Αδερφοί, δόξα στον Κύριο. Αυτά αδερφοί, να μην πολυλογώ πλέον. Επιστρέψαμε πάλι. Χαιρόμαστε που είμαστε ανάμεσά σας. Είμαστε ακόμα λίγο ζαλισμένοι, λίγο πειραγμένοι στην κοιλίτσα μας. Αλλά εντάξει, θα περάσει σιγά σιγά. Ανθρώπινα είναι και αυτά.